Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλείο ημών Θεό, δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό, δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, Κύριε ο Θεός με μεγαλύνθης σφόδρα. Εξομολόγησιν και μεγαλοπρέπειαν ενεδύσω αναβαλόμενος φως ως ημάτιον. Εκτείνων των ουρανών ως σιδέριν, ο στεγάζων εν είδασιν τα υπερώα αυτού, ο τηθείς νέφη την επίβασιν αυτού, ο περιπατών επί πτερήγων ανέμων, ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα, ο θεμελιών την γην επί την ασφάλειαν αυτής, ού κληθήσετε εις τον αιώνα του αιώνος, άβυσος ως ημάτιον το περιβόλαιον αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα, από επιτιμήσεώς σου φεύξον από φωνής βροντί σου δηλιάσου συν, αναβαίνου συν όροι και καταβαίνου συ παιδεία εις τον τόπον όν εθεμελίωσας αυτά, όριον έθου οού παρελεύσονται ουδέ επιστρέψου συ καλύψε την γην, ο εξ αποστέλων πηγάς εν φάραξιν, αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα, ποτιούσι πάντα τα θηρία του αγρού, προσδέξονται όν αγρίς δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσου των πετρών δώσου συμφωνήν. Ποτίζον όρη εκ των υπερώων αυτού, από καρπού των έργων σου χορτασθήσετε η γη. Ο εξ ανατέλων χόρτων της κτίνηση και χλόητη δουλεία των ανθρώπων, του εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου, του ηλαρίνε πρόσωπον εν ελαίω και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει, χορτασθήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέδρι του λιβάνου άσε φύτευσας. Εκεί στρουθία ενωσεύσουσι, του εροδιού η κατοικία ηγείται αυτών, όρη τα υψηλά τες ελάφης, πέτρα καταφυγή της λαγωής, επίησε σελήνινης καιρούς, ο ήλιος έγνων την δύσην αυτού, έθου σκότος και γένε τον ίξ. Εν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού, σκύμνη οριόμενη του αρπάσε, και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν, και εις τας μάνδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσετε άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας, επληρώθη η γη της κτίσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετά ο νου και έστιν αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκον ούτος, όν έπλασας εμπέζειν αυτή. Πάντα προσέπρος δοκώσει, δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτή συλλέξουσιν. Ανοίξαντός σου την χείρα τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότητος. Αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπον ταραχθήσονται, αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι, και εις τον χούν αυτόν επιστρέψουσιν. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτισθήσονται, και ανακαινιείς το πρόσωπον της γης. Ήτο η δόξα Κυρίου εις τους αιώνας, εφρανθήσετε Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί την γην και ποιών αυτήν τρέμην, ο απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κυρίον τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Η δυνθεί αυτό η διαλογή μου, εγώ δε εφρανθήσω με επί το Κυρίο. Εκλείπει ένα αμαρτωλή από της γης και άνομοι ώστε μη υπάρχειν αυτούς,
ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Ο ήλιος έγνω την δύσην αυτού, έθου σκότος και γένε τον ίξ. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντεν σοφία επίησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Ο Θεός ο μέγας και ύψιστος, ο μόνος έχων αθανασίαν, φως εικόνα πρόσιτον, ο πάσαν την κτίσιν εν σοφία δημιουργήσας, ο διαχωρήσας αναμέσων του φωτός και αναμέσων του σκότους, και τον μεν ήλιον θέμενος εις εξουσίαν της ημέρας, σελήνην δε και αστέρας εις εξουσίαν της νυχτός, ο καταξιώσας ημάς τους αμαρτωλούς, και επί της παρούσης ώρας προφθάσε το πρόσωπόν σου εν εξομολογήσει και την εσπερινήν σύ δοξολογίαν προς αγαγήν. Αυτός φιλάνθρωπε Κύριε, κατεύθυνον την προσευχήν ημών ως θυμίαμα ενώπιον σου και πρόσδεξε αυτήν εις ως μην ευωδίας. Παράσκουδε ημίν την παρούσαν εσπέραν και την επιούσαν νύχτα ειρηνικήν. Ένδυσον ημάς όπλα φωτός, ρίσε ημάς από φόβου νυχτερινού και από παντός πράγματος εν σκότη διαπορευωμένου. Και δώσ' ημίν τον ύπνον, όν εις ανάπαυσιν τη ασθενία ημών εδωρήσω, πάσης διαβολικής φαντασίας απειλαγμένων. Ναι, δέσποτα των απάντων, των αγαθών χορηγέ, ίνα και επιτεσκίτες ημών κατανυγόμενοι, μνημονεύομεν εν νυχτή του ονόματός σου και τη μελέτη των σών εντολών καταβγαζόμενοι. Εν αγαλιάσι ψυχής διαναστόμεν προς δοξολογίαν της εις αγαθότητος, δεήσεις και οικεσίες της ίευς πλαχνία προσάγοντες, υπέρ των ιδίων αμαρτημάτων και παντός του λαού σου, όν τες πρεσβείες της Αγίας Θεοτόκου εν ελέη επίσκεψε, ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ναι. Και κράξα πρόσε εις ακούσον μου, εις ακούσον μου, Κύριε. Κύριε, και κράξα προσε εις ακούσον μου, πρόσχες τη φωνή της, δε είσαι ως μου. Εν το και κραγέ ακούσον μου, Κύριε. Κατευθυνθήτω η προσευχή μου ως θυμίαμα ενώπιον σου. Επάρσεις το
κύρον μου, θυσίω εσπερίνη, εις άκουσον μου, Κύριε. Θου, Κύριε, φυλακήν το στόματί μου, και θύραν περιοχής περί τα χείλη μου. Μη εκλείνεις την καρδίαν μου εις λόγους πονηρίας, του προφασίζεστε προφάσεις εν αμαρτίες. Συνανθρώπης εργαζομένη στην ανομίαν, και ου μη συνδυάσω μετά των εκλεκτών αυτών. Παιδεύσι με δίκαιος εν ελέη και ελέγξι με, έλεον δε αμαρτωλού, μη λυπανάτω την κεφαλήν μου. Ότι έτηκε η προσευχή μου έντες ευδοκίες αυτών, κατεπόθησαν εχόμενα πέτρα σύκριτε αυτών. Ακούσονται τα ρήματα μου ότι δύνθησαν, ως υπάχος γης εράγει επί της γης, διεσκορπίστη τα όστα αυτών παρά τον Άδη. Ότι προσέ, Κύριε, Κύριε, η οφθαλμή μου, επί σύ ήλπισα μη αντανέλη στην ψυχή μου. Φύλαξον με από παγίδος η σύναισθης αντώνη και από σκανδάλων των εργαζομένων την ανομία. Πεσούνται εν αμφιβλίστρο αυτών οι αμαρτωλοί, κατά μόνα σημεί εγώ έως αν παρέλθω. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα, φωνή μου προς Κύριον εδεήφη. Εκχαιώ ενώπιον αυτού την δέησήν μου, την θλίψην μου ενώπιον αυτού απαγγελώ. Εν το εκλείπειν εξέ μου το πνεύμα μου, και εσύ έγνωστα στρίβους μου. Εν οδό ταυτή επορευόμη, έκρυψαν παγίδα μη. Κατενόουν εις τα δεξιά και επέβλεπον, και ουκίνο επίγεινοσκον με. Απόλετο φυγή απέ μου και ουκέστην, ο εξητών την ψυχή μου. Εκέκραξα προς σε, Κύριε, είπα, «Σι η ελπής μου, μερίς μου, η εν γη ζώντων». Πρόσχες προς την δέησήν μου, ότι εταπεινώθην σφόδρα. Ρίσε με εκ των καταδιωκόντων με, ότι εκρατεώθησαν υπέρ εμέ. Εξάγαγε εκφυλακή στην ψυχή μου, του εξομολογήσαστε το ονόματι σου. Εμέ υπομένους οι δίκαιοι, έωσου ανταποδόσμοι. Εκβαθέωνε και κραξασι, Κύριε, Κύριε, εις άκουσον της φωνής μου. Γεννηθήτω τα ότα σου προσέχοντα, εις την φωνήν της δέησεώς μου. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστί.
γενεθλίων τελουμένων του ανεδεστάτου Ηρώδου της ασελγούς ορχιστρίδος επλήρου το ήδη άθεσης του όρκου του γαρπροδρόμου η κεφαλή αποτμηθήσα όσο ψωνίον εφαιρετό επί πίνακι της ανακειμένης. Ο συμποσίου μισήτου ανουσιουργήματος και μη εφωνίας πλήρους αλλημή στον βαπτιστήν ως εν γέννη της γυναίκων μίζωνα επαξίως τιμώντες μακαρίζω όμε. Εν εκεν του ονόματός σου υπεμεινάσαι, Κύριε, υπέμεινεν η ψυχή μου εις των λόγων σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κυρίων. Γενεθλίων τελουμένων του ανεδεστάτου Ηρώδου της ασελγούς ορχιστρίδος επλήρου το ήδη άθεσης του όρκου του γαρπροδρόμου η κεφαλή αποτμηθήσα όσο ψώνιον εφαιρετό επί πίνακι της ανακειμένης. Ο συμποσίου μισήτου ανουσιουργήματος και μη εφωνίας πλήρους αλλημείς τον βαπτιστήν ως εν γέννη της γυναίκων μίζωνα επαξίως τιμώντες μακαρίζω όμε. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπίσα το Ισραήλ επί των Κυρίων. Ορχίσα το η μαθήτρια του Παμπονήρου Διαβόλου και την κεφαλήν σου προδρόμε μισθώνα φύλετο. Ο συμποσίου πλήρους αιμάτων η θεμή ομόσας η ρόδη ανώμε ψεύδους εκγόνε είδε και μη σας μη ευόρκησας
Κρήτων γαρψευσαμενών, ζωής επιτύχην, και μη αληθεύσαντα την κάραν του προδρόμου απότεμην, αλλημίστον βαπτίστην, ως εν γέννη της γυναίκων μη ζώνα, επαξίως τιμώντες μακαρίζομεν. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσις, και αυτός λυτρώσετε τον Ισραήλ εκ πασών των ανομιών αυτού. Ορχίσα το η μαθήτρια του Παμπονήρου διαβόλου και την κεφαλήν σου προδρόμε μισθώνα φιλετό, ο συμποσίου πλήρου σεμάτων, ήθε μη όμως σας ηρωδιάνομε ψεύδους εκγόνε, είδε και Κρήτων γαρψευσάμενων, ζωής επιτύχην, και μη αληθεύσαντα την κάραν του προδρόμου απότεμην, αλλημίστον βαπτίστην, ως εν γέννη της γυναίκων μη ζώνα, επαξίως τιμώντες μακαρίζομεν. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί, που κέδισε ο Ηρώδη τον της μοιχείας ελέγχων διέρωτα σατανικών και ίστρων φιλημανίας θάνατο κατακρί είναι, που κέδισε τούτου την πάντημον κάραν παρανόμο γυναίκη, διόρκον ορχήσεως παραδούν εσφαλερός, όπως ετόλμησας τιού των φόνων τελέσε, πως δε ουκάτε φλέχθη η ασελγής ορχήστρια εν μέσω του συμποσίου εν πίνακι βαστάζουσα τα αυτήν. Αλλημίστον βαπτίστην, ως εν γέννη της γυναίκων μη ζώνα, επαξίως τιμώντες μακρύ.
ότι εκρατεώθη το έλεος αυτού εφημάς και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Πάλιν Ηρώδειας μένετε.
Ηλίου Δύσης.
και Άγιον Πνεύμα Θεόν, αξίον σε εν πάση καιρής ημενήστε φωνές εσίες ιέθε ζωή οδηγούς διώ ο κόσμος σε δόξα εσπέρας προκειμένων ιδού διευλογείται των Κύριων πάντες η βουλή Κυρίου των Κύριων πάντες η βουλή Κυρίου. Οι εστώτες εν οίκο Κυρίου εν αυλές οίκου Θεού ημών. Ιδού διευλογείται των Κύριων πάντες η βουλή Κυρίου. Προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Τα δε λέγει Κύριος, παρακαλείτε, παρακαλείτε των λαών μου, λέγει ο Θεός. Οι ιερείς λαλήσατε εις την καρδίαν Ιερουσαλήμ, παρακαλέσατε αυτήν ότι επλήσθη η ταπείνωσης αυτής. Λέλη τεγάρ αυτής η αμαρτία, ότι εδέξα το εχειρός Κυρίου διπλά τα αμαρτήματα αυτής. Φωνήβω όντως εν τη ερήμο, ετοιμάσατε την οδόν Κυρίου, ευθείας ποιείτε τα στρίβους του Θεού ημών. Πάσα φάρανξ πληρωθήσετε, και παν όρος και βουνός ταπεινωθήσετε, και έστε τα σχολιά εις ευθείαν, και τραχείε εις οδούς λίας, και όψετε πάσα σάρξ το σωτήριον του Θεού. Επόρους υψηλού ανάβηθη ο Ευαγγελιζόμενος Σιών, ύψωσον ενισχύει την φωνήν σου ο Ευαγγελιζόμενος Ιερουσαλήμ. Υψώσατε μη φοβήστε, εγώ Κύριος ο Θεός, εγώ επακούσομε, ο Θεός Ισραήλ, και ούκ εγκαταλείψω αυτούς, αλλά ανοίξω εκ των ωραίων ποταμούς και εν μέσω πεδίων πηγάς, ποιήσω την έρημον εις έλλη και την διψώσαν γην εν υδραγωγής. Εφρανθήτω ο ουρανός άνωθεν και νεφέλε ρανάτωσαν δικαιοσύνην. Ανατιλάτω η γη, βλαστισάτω έλεος και δικαιοσύνην ανατιλάτω άμα. Φωνήν εφροσύνης αναγγείλατε έως εσχάτου της γης και ακουστών γενέστο τούτο. Λέγεται ότι ιερίσα το Κύριος των δούλων αυτού Ιακώβ. Και αν διψίσως η διερήμων, εξάξει αυτής είδωρ εκ πέτρας, εφράνθη τη στήρα Ιούτικτουσα,
ρίξον και βόησον ιού κοδίνουσα, ότι πολλά τα τέκνα της ερήμου μάλλον ή της εχούσης των άνδρα. Προφητείας Μαλαχίου το ανάγνωσμα, σοφία πρόσχομεν. Τα δε λέγει Κύριος Παντοκράτορ, ιδού εγώ εξαποστελώ τον άγγελόν μου προ προσώπου σου, ως κατασκευάσει την οδόν σου έμπροσθέν σου, και ήξει εις τον ναόν εαυτού Κύριος, όν ημείς ζητείτε. Και τις υπομενή ημέραν εισόδου αυτού, ή τις υποστήσετε εν τη οπτασία αυτού, διότι αυτός εισπορεύεται ως πυρ εν χωνευτηρίο και ως πω απλυνόντων, και καθαριείται χωνεύων και καθαρίζων ως το αργύριον και το χρυσίον, και προσελεύσετε προς ημάς εν κρίση και έστε μάρτης ταχύς επί τους πονηρούς και επί τας Μιχαλίδας και επί τους ανομούντας το ονόματι αυτού επί ψευδή και τους μη φοβουμένους αυτών, λέγει Κύριος Παντοκράτορ, διότι εγώ Κύριος ο Θεός ημών και ου κυλίωμαι και ημείς οι Ιακώβ εξεκλίνατε νόμιμα και ου και φυλάξατε, δια τούτο επιστρέψατε προς με και επιστραφήσομαι προς ημάς, λέγει Κύριος Παντοκράτορ, και μακαριούς είναι ημάς πάντα τα έθνη επιβλέπων αναμέσων δικαίου και αναμέσων ανώμου εν τη ημέρα εκείνη ή εγώ ποιώ εις περιποίησιν των αγαπώντων με. Επίγνωτε ουν και μνήστητε του νόμου Μωσή του δούλου μου, καθότι εν ετυλάμιν αυτό εν χορίβ προς πάντα τον Ισραήλ, προστάγματα και δικαιώματα, και ιδού εγώ αποστελώ ημίν ηλίαν τον θεσβήτην, πριν ή ελθύν την ημέραν Κυρίου, την μεγάλην και επιφανή, ως αποκαταστήσει καρδίαν πατρός προς Υιόν και καρδίαν ανθρώπου προς τον πλησίον αυτού. Μη ελθόν πατάξω την γην άρδην, λέγει Κύριος Παντοκράτορ ο Θεός, Άγιος Ισραήλ. Σοφίας Σολομώντος το ανάγνωσμα, σοφία πρόσχομεν. Δίκαιος εάν φθάσει τελευτήσε εν αναπαύσει έστε, κατακρινή δίκαιος αποθανών του ζώντας ασεβείς, όψον δε γάρ τελευτήν δικαίου και ουμή συνήσουσι τι ευουλεύσαντο περί αυτού, ότι ρίξει Κύριος τους ασεβείς αφώνους πρινείς και σαλεύσει αυτούς εκ θεμελίων και έως εσχά του χερσοθήσονται εν οδύνη, και η μνήμη αυτών απολύται. Ελεύσονται γάρ εν συλλογισμό αμαρτημάτων αυτών δειλή και ελέγξει αυτούς εξ εναντίας τα ανομήματα αυτών. Τότε στήσεται εν παρησία πολύ ο δίκαιος κατά πρόσωπον των θλιψάντων αυτών και των αθετούντων τους πόνους αυτού. Ιδώντες ταραχθήσονται φόβο δεινό και εξτήσονται επί το παραδόξο της σωτηρίας αυτού. Ερούσι γάρ εν εαυτής μετανοούντες και δια στενοχωρίαν στενάξουσι και ερούσιν, ούτω συν ον έσχομεν ποτέ εις γέλωτα και εις παραβολήν ονειδισμού οι άφρονες. Τον δίον αυτού ελογισάμεθα μανίαν και την τελευτήν αυτού άτιμον. Πώς δε κατελογίσθη εν Υιής Θεού και εν Αγίης ο κλήρος αυτού εστίν. Άρα επλανήθημεν από οδού αληθείας και το της δικαιοσύνης φως ού και πέλαμψιν ημίν και ο ήλιος ού κανέτηλεν ημίν. Ανομίας ενεπλήστημεν τρίβους και απολίας και οδεύσαμεν τρίβους αβάτους. Την δε οδόν Κυρίου ού και γνωμέ Υπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών υπομεν. Κύριε ελέησον.
Κύριε Παντοκράτορ, ο Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα έλεος σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων, εν τη Αγία και Ιεράμονη ταύτη, των κοπιόντων και ψαλόντων, και υπέρ πάντων, των συμπροσευχομένων εν τη ώρα ταύτη, των απεκδεχομένων το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την είναι και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Καταξίωσον Κύριε εν τη εσπέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά Σου εις τους αιώνας αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος Σου εφ' ημάς, καθάπερ ηλπίσαμεν επί Σε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνετισόν με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισόν με τις δικαιώμασή Σου. Κύριε το έλεος Σου εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών Σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ενός, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την είναι και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσομεν την εσπερινήν δέησιν ημών το Κυρίο. Αντιλαβούς όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Αμήν. Την εσπέραν πάσαν τελείαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου αιτησόμεθα παράσχου Κύριε.
Χριστόν οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Συγγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνην το κόσμο, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχου, των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανοία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα ανεπέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετησόμεθα. Παράσχου, Κύριε, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρία. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το
Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση και το Πνεύμα Ιησού. Τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν. Συ Κύριε ο Θεός ημών, ο κλίνας ουρανούς και καταβάς επί σωτηρία του γένους των ανθρώπων, έπιδε επί τους δούλους σου και επί την κληρονομίαν σου. Σίγαρ το φοβερό και φιλανθρώπο Κρητή, εισί δούλοι υπέκλειναν τα σκεφαλάς, τους δε αυτών υπέταξαν αυχένας, ούτην εξ ανθρώπων αναμένοντες βοήθειαν, αλλά τοσών περιμένοντες έλεος, και την συν απεκδεχόμενη σωτηρίαν, ους διαφύλαξον εν παντή καιρό, και κατά την παρούσαν εσπέραν και την προσιούσαν νύκτα, από παντός εχθρού, από πάσης αντικειμένης ενεργίας διαβολικής, και διαλογισμών ματέων και ενθυμίσεων πονηρών. Το κράτος της βασιλείας σου, ευλογημένον και δεδοξασμένον, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Της μετανοίας ο Κύριξ Ιωάννη Βαπτίστα, εκτμηθήσου την κάραν, την γην υγείασας, ότι των νόμων του Θεού της πίστης ετρανώσας και παρανομίαν εξυφάνη ίσας, ως παρεστικός το θρόνο του επουρανίου βασιλέως Χριστού, αυτόν οικέτευε, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. Δίκαιος ως φήνιξ ανθίσει και ως η κέδρωση εν το Λιβάνο πληθυνθήσετε, δια των νόμων Κυρίου την κεφαλήν απετμήθη. Ω Πανάγιε Ιωάννη, ηλέξας βασιλέα, δισεβή παρανομίσαντα,
παρησιώμεντον, διό θαυμάζους είσαι, στρατιέ των αγγέλων, δοξάζους είσαι, χωρί των Αποστόλων και μαρτύρων, τιμόμεν σου και ημείς, την αιτήσιον μνήμην πανένδο όξε. Δοξάζονται στην Αγίαν Τριάδα, την σε στεφανώσασαν πρόδρομε μακάριε. Εφρανθήσετε δίκαιος εν Κυρίω, ο εκ προφήτου προφήτη και μίζων προφητών γενόμενος, εκ χιλίας μητρός ο υγειασμένος, εις υπουργείαν Κυρίου. Σήμερον υπάνω μου βασιλέω, την κάραν απαιτμήθη και την ασέμνος ορχίσαμενην κόρην, τρανός και πρώτης εκτομής και μετά την εκτομήν διελέξας, ίσχυνε της αμαρτίας την φάλα αγκά και δια τούτο βόμεν βαπτιστά Ιωάννη ως έχων πάρησι εκτενώσει και τεύε υπέρ των ψυχών ημών.
από ανατολών Ηλίου μέχρι Δυσμών εν ετών το όνομα σου. Παρησίαν έχων προς Κύριον εκτενός οικέτευε τους Αθήνε τας ψυχάς ημών. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ανύμφευτε Παρθένε, ή τον Θεόν αφράστο συλλαβούσα σαρκή, μη τυρθεού του υψίστου, σον οικετών, παρακλήσεις δέχου πανάμωμε, η πάση χορηγούσα, καθαρισμόν των πτεσμάτων, νυν τα σημών ηκεσίας προσδεχομένη, δυσόπι σώθηνε πάντα σήμα. Νυν απολύεις των δούλων σου δέσποτα, κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδον η οφθαλμή μου το σωτήριόν σου, ό ητήμασας κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φως εις αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάς θύδρες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημήν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και εν του ονοματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επίουσιων δώσι μην σήμερον, και άφεσι μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και εμείς εν έγκυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μνήμη δικαίου μετεγκομείων σοι δε αρκέσι μαρτυρία του Κυρίου πρόδρομε, ανεδείχθης γαρ
όντως και προφήτων σεβασμιότερος, ότι και εν ρήθρις βάπτισε κατηξιώθης των κηρυττωμένων, όθεν της αλήθειας υπέρα θλίσας, χαίρον ευγγελίσω και της ενάδει Θεόν, φανερωθέντα εν σαρκή, τον έροντα την αμαρτίαν του κόσμου, και παρέχοντα ημίν το μέγα έλεος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, μνήμη δικαίου μετεγκομείων, σοι δε αρκέσι η μαρτυρία του Κυρίου πρόδρομε, ανεδείχθης γαρ όντως και προφήτων σεβασμιότερος, ότι και εν ρήθρις βάπτισε κατηξιώθης των κηρυττωμένων, όθεν της αλήθειας υπεραθλήσας, χαίρον ευγγελίσω και της ενάδει Θεόν, φανερωθέντα εν σαρκή τον έροντα την αμαρτίαν του κόσμου, και παρέχοντα ημίν το μέγα έλεος. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Πάντα υπερένει, πάντα υπερέν δόξα τάσα Θεοτόκε μυστηρία, τη αγνία εσφραγισμένη και παρθενία φυλατωμένη, μήτηρε γνώστης αψευδής, Θεόν τεκούσα αληθινόν, αυτόν οικέτευε, σωθήνε τας ψυχάς Σοφία, ευλογήσον. Ον ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Στερεώσε, Κύριος ο Θεός ημών,
την Αγίαν και αμόμητον πίστην των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, σύν τη Αγία Εκκλησία ταύτη, τη Ιερά Μονή ταύτη, και τη πόλη ταύτη και το γέννη ημών παντή, εις αιώνας αιώνων αμήν. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, την τιμιωτέραν των Χερουβήμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε δόξα σοι, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου εν δόξου, προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, ου και την αποτομήν της τιμίας αυτού κεφαλής εορτάζομεν, των Αγίων εν δόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων εν δόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, και πάντων σου των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.